Γεια σε όλους, υποθέτω. Καλώς ορίσατε σε ένα Brawl Stars βίντεο. Απλά θα κάνω ένα μικρό Brawl Stars βίντεο. Θα προσπαθήσω να ανεβάσω Brawlers και ας μην να πάρω μερικούς. Στο shop έχει δωρεάν 5 credits. Τώρα θα δείτε ποιον Brawler έχω βάλει. Έχω βάλει τον Sandy. Και απλά επειδή είχα σκοπό να κάνω Brawl Stars videos και το είχα σταματήσει, πάμε για Brawl Stars videos. Θα βγάλω τον Leon διότι τον έχω μειώσει και όλοι το ξέρετε αυτό. Από πολύ παλιά στο κανάλι μου τον είχα μειώσει. Θα πάρω κάποιον άλλον Brawler. Απλά σας κάνω λίγο refresh ποιους Brawler έχω και ποιους δεν έχω. Ελπίζω να πάρω κάποιον. Ας πούμε να νικήσω το πρώτο match και να πάρω ας πούμε τον Kit. Ζητώ πολλά, αλλά είναι κάτι που μπορεί να είναι δυνατό. Τέλος πάντων, θα πάρω λίγο τον Otis. Πλησιάζω και rank 15, δεν ξέρω αν είναι ας πούμε κακό ή καλό. Αλλά τώρα που το σκέφτομαι πρέπει να δω, ας πούμε έχω κάποια quests να δούμε αν μπορούμε να πάμε. Τελικά γνώμη, θα δούμε αν μπορούμε να νικήσουμε με Squeak. Ειλικρινά δεν τον έχω κάνει και upgrade και αυτό είναι κακό διότι το Brawl Stars είναι για τύπους που έχουν skill και πρέπει να κάνουν upgrade συχνά τους Brawlers. Και δεν είπα ότι εγώ έχω skill στο game, δεν πιστεύω ότι έχω και πολύ καλό skill, αλλά είχα ένα decent level από skill, πιστεύω. Αλλά τώρα έχω σταματήσει να παίζω. Και γι' αυτό είχα σκοπό. Boom. Μπρο, πρώτο death στο πρώτο game. Αυτό που είπα πριν λίγο, δεν έχω καθόλου skill. Θα παίξω ξανά, θα προσπαθήσω να νικήσω. Διότι θέλω να πάω next level τον Squeak. Θα προσπαθήσω να μην καμπερωθώ, διότι αυτό δεν θα είναι interesting για βίντεο. Έλα τώρα. Οκ, πάμε να βρούμε κι άλλα cubes. Αν πέσουμε σε παίκτες δεν τους επιτίθομαι. Καλύτερα να πάμε λίγο πίσω. It's over, I'm dead. I'm really dead, I'm really dead. Turns out I'm not really dead. Μπρο, δεν έχω καλό ίντερνετ. Αυτό είναι κακό. Τέλος πάντων. 6 Brawlers remaining. Δεν ξέρω γιατί χρησιμοποίησα το gadget. Ήθελα απλά να δω τι κάνει. Και είπα ότι δεν θα καμπερωθώ, αλλά ήταν ο μόνος τρόπος για να φύγω από την EMS. Και λέει ότι η EMS είναι κάπου εδώ κοντά. Καλέ, αν όλοι οι παίκτες παίζουν τον καμπέρι, γιατί μετά πρέπει και εγώ να παίξω το game? Θα κάνω teaming. Οκ, τώρα πρέπει να πιστεύω ότι ο Edgar δεν θα μου επιτεθεί. Απλά τον είδα που κάνει κούλα emoji και κατάλαβα ότι μάλλον θα ήθελε να κάνουμε team. Μόνο εγώ έχω τόσα λίγα cubes. Ελπίζω να μπούμε showdown, να ανοίξουμε star drop. Και φυσικά δεν πήγαμε showdown. Ελπίζω η τρίτη θέση όμως να τη θεωρήσει σαν νίκη το game. Ναι,
Epic Star Drop, guys. Δεν πιστεύω να τύχω brawler. Emote και τα emotes καλά είναι. Wait, το quest με το Squeak τι ήταν? Deal damage. Λέω να βάλω Willow ή την άλλη. Δεν έχω δοκιμάσει, ας πούμε, αυτή την παίκτρια πολύ. Από ό,τι βλέπω την έχω rank 11, αλλά δεν θυμάμαι να την είχα παίξει. Οπότε πάμε πάλι ένα match. Μην τυχόν και καταφέρω να ανεβάσω tires και να ανοίξω Star Drop. Τώρα μιλάμε σωστά. Σπάει γρηγορότερα τα cubes. Όμως το ότι έβγαλαν τους κρομάτικα από το παιχνίδι είναι τελείως χαζό. Μπρο, γιατί προσπαθώ να μπω σε έναν μπάζ που έχει 6 cubes. Οκ, πρέπει ας πούμε να βρω κάποιους πολύ low brawlers να κάνω attack. Όπως αυτόν τον Genie. Τελικά δεν είμαι καν καλός στο brawl. Ο Μπάζ μου μπήκε! Ειλικρινά μου μπήκε ο Μπάζ. Ω! Κι όμως κατάφερα να κάνω το quest. Φυσικά rare Star Drop. Από Epic που άλλου να πηγαίναμε. Και τώρα θα δοκιμάσω το Brawl Ball 5v5. Και εγώ λέω να βάλω έναν brawler που πιστεύω θα με βοηθήσει. Δεν ξέρω αν θα με βοηθήσει, αλλά θα βάλω Amber. Θα τσεκάρουμε λίγο το Brawl Ball 5v5, διότι δεν το έχω τσεκάρει κι εγώ. Οκ. Δεν είναι και πολύ καλή η Brawler στην ομάδα μου. Αλλά μιλώντας για Brawl Ball 5v5, θα είναι πιο chaotic από το original Brawl Ball. Το θέμα είναι μεγαλύτερο. Οκ. Το θέμα είναι να καταφέρουμε να κάνουμε respawn πριν βάλουμε goal. Έχω super, θα μπορώ απλά να ρίξω το λάδι μου τώρα. Οκ, πέτυχα τον Edgar και ο Edgar είναι dead. Πιστεύω ότι super μου έκανε λίγο damage. Τέλεια, απλά με αφήνουν μόνο. Yes! Ειλικρινά έβαλε ένα γκολ χωρίς καν να το ήθελα. Δεις! Μπρο, το ρίξα κατευθείαν στην ΠΑΜ. Τέλος πάντων. Είπαμε και ακόμα την μπάλα. Οκ, τώρα κανείς δεν έχει την μπάλα για την ώρα. Μπρο, αν το μάτς λήξει με ισοπαλία που δεν το πιστεύω, οκ, τώρα έχω πάλι ας πούμε το super attack μου. Πες μου ότι εδώ κοντά είναι το τέρμα. Ήταν το τέρμα εδώ κοντά. Θα μπορούσα να ρίξω το λάδι μου κοντά στο τέρμα. Αλλά τώρα θα γίνει overtime σιγά σιγά. Εκτός αν κάποιος βάλει goal. Το overtime είναι ας πούμε πιο δυνατό
για να βάλεις γκολ. Ποιος έχει την μπάλα? Opponent! 2-1 overtime. Πλέον μιλάει μου φαίνεται εκπονητής. Όπου πιστεύω ότι αυτό το έκαναν introduce το Wipeout που ήταν στη season της Civ. Άμα νικήσουμε 5v5 Brawl Ball, που δεν το πιστεύω, το βλέπω ή να νικάνε οι άλλοι ή να είναι ισοπαλία ειλικρινά. Αλλά περισσότερο το βλέπω ισοπαλία για το πώς καταφέραμε να τα απεξέλθουμε. Τώρα το βλέπω να νικάνε οι άλλοι. Το βλέπω τώρα να νικούν οι άλλοι. Ναι! 10 δευτερόλεπτα για ισοπαλία και νίκησαν οι άλλοι. Τέλειο ματσάκι, αλλά... μισό πλέον που έχουν, ας πούμε, περισσότερα tires για τον Brawl Pass. Πρέπει με κάποιο τρόπο να κάνω πολύ damage. Μπρο, ξέχασα ότι δεν έχω και πολύ μπαταρία. Και ο καλύτερος τρόπος για να κάνεις πολύ damage είναι με έναν brawler που τον έχεις λίγο rank. Γιατί θα κάνω λίγο power up τον Μίκο και θα τον κάνω select. Ήταν ο brawler που έδωσαν τα Χριστούγεννα δωρεάν, ας πούμε, Edgar φάση. Και όταν λέμε Edgar φάση το εννοούμε ο Bika 5v5 Brawl Ball πάλι. Αλλά ελπίζω οι παίκτες να μην είναι καν τόσο καλοί πια. Διότι απλά έβαλα έναν brawler που δεν έχω υψηλό rank. Μπρο, ήμουν έτοιμος να βάλω γκολ. Ήθελα απλά να το τεστάρω, να βάλω γκολ χωρίς καν να προσπαθήσω. Αλλά και πάλι μπήκε γκολ. Victory Royale. Σας το είπαμε, λιγότερο rank, καλύτερη νίκη. You know what? Let's play again. Γιατί δίνει τον Griff? Τέλος πάντων. Let's do this. Μπρο, έχουνε Spike και εμείς έχουμε Meg. Εγώ με την ομάδα μου πιστεύω ότι θα είναι καλύτερο να σκοτούμε Brawler, ενώ κάποιος άλλος θα βάλει τον goal. Αλλά αν είναι κάποιος από τους 5 το αιρματοφύλακα δεν θα είναι τόσο κακό. Πιστεύω ότι το να πάω στη μεριά με τον Spike είναι λίγο πιο smooth. Δεν πήραν καν την μπάλα, μπρο. Δεν πιστεύω ότι θα νικήσουμε. Αν και του βλέπω πολύ κοντά στο goal. Δεν μπορώ να φανταστώ πόσο κοντά ήταν να σκοράνουν. Πάντως τόσο κοντά δεν είδα ποτέ. Testing. Μπρο, Μίκο έχει ένα disadvantage. Δεν μπορεί να κάνει πολύ damage και απλά πηδάει, δεν είναι ότι σουτάρει. Ότι έχει, ας πούμε, μεγάλο shooting range, έχει ένα μικρό shooting range, όπου εκεί πέρα πηδάει. Σκοτώστε τον Spike, να βοηθήσω θέλω. Testing.
I will... Με σκότωσαν στο super animation μου. Δεν θα σε ρίξα καν το κύπερ του Νίκο. Μπρο, με σκότωσαν την ώρα που πήγα να πάρω την μπάλα. Μπρο, πιστεύω χάσαμε. Χάσαμε GG's. GG's. What? What? Δεν πέρασε καν τη γραμμή. Δεν πέρασε καν τη γραμμή. Ελπίζω όμως να έχω κάνει αρκετό damage. Θέλω να κάνω λίγο ακόμα damage. Λοιπόν, πάμε Crow. Πάμε solo. Όμως αυτό το βίντεο θα το θεωρούσα περισσότερο ένα showcase του Brawl Ball 5v5. Μου φαίνεται να θέλει και ο Crow λίγο upgrade. Τέλος πάντων, είμαι στο κέντρο που δεν ξέρω αν είναι καλό να είναι, αλλά άμα καταφέρω να το κάνω pull off, τότε θα έχω πολλά cubes. And I have already lost. Το μόνο που θέλω ήταν να κάνω damage, δεν το λέτε τίποτα. Λες και το επόμενο tire έχει κάτι καλύτερο. Ναι, μόνο coins έχει. Πάμε να παίξουμε solo showdown, αλλά ας πούμε solo showdown που τέτοιο που έχουν φτιάξει άλλοι στο map maker. Ναι, φαίνεται σίγουρα made level. Όλα αυτά τα πράσινα. Oh. Νομίζω ότι ήμουν ο Μίκο. Ειλικρινά νομίζω ότι ήμουν ο Μίκο. Καλό map ήταν. Πάμε να τσέξουμε κι άλλα maps. Πιστεύω ότι το like το έκανε deserve, ας πούμε. Ότι υπήρχε και πάλι από power cubes εκεί πέρα. Προ αυτό θα είναι λίγο chaotic, θα πρέπει απλά να βρεις το δρόμο σου. Οκ, τώρα πάμε κοντά στα cubes. Δικά μου, όλα δικά μου. Ναι, να μην είσαι greedy. Δεν πρέπει να είσαι greedy. Τέλος πάντων. Πλησιάζουμε τόσο πολύ. Του δίνουμε και αυτού ένα like και ελπίζω να βρούμε τώρα ένα original showdown map να παίξουμε. Φαίνεται ας πούμε κάπως original και κάπως είναι original. Ας πούμε η Supercell θα μπορούσε άνετα να το είχε κάνει αυτό. Φαίνεται σαν ένα map που θα μπορούσε να είναι full on original. Μπρο, αυτοί οι μπρόλες σας το έχουν. Μπρο, άμα πηδήξει ο Edgar. Bro, I'm dead. Οκ. Πολλά coins. Να δούμε αν μπορούμε να κάνουμε upgrade. Τον Μίκο σίγουρα. Το επόμενο tire είναι Star Drop. Τα λέμε όταν το ανοίξω.
άμα τύχω μπρολέρ στο τέλος του βίντεο, αλλά δεν το πιστεύω. Epic. Πινιατιτάρα. Αυτό είναι το βίντεο. Bye bye.